1976. Είναι η πρώτη συμμετοχή της Ελλάδας στη Eurovision έπειτα από την τουρκική εισβολή στην Κύπρο το 1974. Η Μαρίζα Κοχ τραγουδά στη Χάγη «Παναγιά μου, Παναγιά μου». Είναι ένα τραγούδι διαμαρτυρία για την εισβολή στην Κύπρο. Ένα τραγούδι που εξόργησε και προκάλεσε διαδήλωση των Τούρκων στη Χάγη, με τη Μαρίζα Κοχ να υπογράφει ότι θα τραγουδήσει με δική της ευθύνη την ώρα που μέσα στο Μέγαρο υπάρχει ελεύθερος σκοπευτής. 2025. Σχεδόν μισό αιώνα μετά, η Κυπριακή Δημοκρατία τιμά τη Μαρίζα Κοχ με το μετάλλιο εξαίρετης προσφοράς. Το σκεπτικό ήταν να τιμηθεί η κυρία Κοχ όχι μόνο για την διαχρονική της προσφορά στον πολιτισμό, αλλά ειδικότερα για την συμβολή της ως προς την διεθνοποίηση του κυπριακού προβλήματος σε μια περίοδο που η Κύπρος βίωνε τις άμεσες συνέπειες της εισβολής και της κατοχής, όπως βιώνει βεβαίως και σήμερα, αλλά ιδιαίτερα την δεκαετία του 70. Θυμάστε ότι η κυρία Κοχ ως καλλιτέχνης επιστράτευσε το ταλέντο, την δημιουργία για να διεθνοποιήσει το πρόβλημά μας και ως εκ τούτου ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μέσα από μια κίνηση εξαιρετικού σημασίας ως προς τον συμβολισμό αλλά και αξίας ως προς την αναγνώριση της κυρίας Κοχ, είχε απευθύνει αυτή την πρόσκληση να παρευρεθεί και στην εκδήλωση που θα γίνει στο Προεδρικό Μέγαρο για την μαύρη επέτειο της 20ης Ιουλίου. Μεγάλη συγκίνηση, κάτι δεν το περίμενα και δεν έχω λόγια να πω πόσο πολύ συγκινήθηκα, γιατί μόνο το όνομα να πω Κύπρος με διαπερνά ένας ηλεκτρισμός πολύ ισχυρός. Γιατί η δεσμή μου με την Κύπρο είναι πολύ μεγάλη. Είναι μεγάλη τιμή για μένα. Και ήταν κάτι σαν, αφού πέρασαν και τόσα χρόνια, σαν επισφράγισμα της διαδρομής μου ολόκληρης. Η Μαρίζα Κοχ ταξιδεύει 50 χρόνια πίσω, στο βράδυ εκείνο όταν γεννήθηκε το τραγούδι που έμελε να γραφτεί στην ιστορία όχι για τη θέση που κατέλαβε, μα ως ένα τραγούδι διαμαρτυρία για το δράμα της Κύπρου. Και όταν ο Φεντιδάκης μου ζήτησε να γράψει ένα μυρολόι για την προσφυγιά στην Κύπρο μας, μέσα σε λίγες ώρες μου ζήτησε να του το παραδώσω. 10 η ώρα το βράδυ με πήρε και μου λέει 10 το πρωί θα μου φέρει ένα τραγούδι να πάει στην Eurovision. Θα πρέπει να είναι το μυρολόι μας για την Κύπρο μας. Έτσι έγινε. Το τραγούδι θα προκαλέσει αντιδράσεις, η Τουρκία θα αποσύρει τη συμμετοχή της από τον διαγωνισμό και η Μαρίζα Κοχ θα δεχθεί απειλές για τη ζωή της. Με ενημέρωσαν ότι είχε κινητοποιηθεί σε όλη την Ευρώπη, είχε γίνει μια κινητοποίηση από τη μεριά των Τούρκων και συγκεντρώθηκαν 60.000 Τούρκοι έξω από το θέατρο που θα τραγουδούσα, που γινόταν το τελικό της Eurovision. 3 Απριλίου 1976. Θυμάται την ημέρα που μαζί με το ταλέντο της χρειάστηκε να επιστρατεύσει και την τόλμη της για να αντισταθεί με τον δικό της τρόπο στην Τουρκία και να διαμαρτυρηθεί διπλά για τη βάρβαρη εισβολή στην Κύπρο. Την ώρα της παράστασης έρχεται η αστυνομία της αίθουσας στις κουίντες, μισό μέτρο εγώ από τη σκηνή, να με τραβήξουν πίσω, να μην βγω γιατί υπήρχε τηλέφωνο ελεύθερο σκοπευτή. Βέβαια γλίστρισα και όρμησα εδώ στη σκηνή, δεν μπορούσα να κρατήσει τίποτα. Δεν φοβηθήκατε και να κάνετε πίσω, να πείτε δεν πειράζει, δεν θα τραγουδήσω? Όχι, μόνο την ώρα που τραγουδούσα για μια στιγμή σκέφτηκα το παιδί μου, τίποτα άλλο. Η Τουρκία δεν μετέδωσε ποτέ στις οθόνες της το ελληνικό τραγούδι. Η Μαρίζα Κοχ κρατά στα χέρια της ένα τάμα, μια υπόσχεση που έδωσε όταν ήρθε στην Κύπρο. Μια υπόσχεση που θυμάται μέχρι σήμερα. Εγώ έχω στα χέρια μου, στην τσάντα μου, ένα δαχτυλίδι. Μου το έδωσε μια μάνα αγνοούμενου την ημέρα εκείνη. Και μου λέει, Μαρίζα, εσύ θα προλάβεις να δεις. Ήταν μεγάλη γυναίκα. Εσύ θα προλάβεις να δεις ελεύθερη στην Κύπρο. Αυτό το δαχτυλίδι θέλω να το ρίξεις στη θάλασσα, στη Σκερίνια. Και μακάρι να μ' αξιώσει αυτός να το ρίξω εκεί. Δεν έπαψε να λειτουργεί μέσα μου η ελπίδα και ο αγώνας ότι κάτι θα γίνει. Ελπίζω ότι θα μπορέσω να ρίξω το δαχτυλίδι στον κόλπο της Κερίνιας, της Κύπρος, στα θεμέλια.
Tack till Hellas och Maritza Koch.